Αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ξέρετε ποιήτριες, η Έλενα του Μαζίρε Μπελίνα και η Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου συναντώνται ποιητικά στο Μαρτζινάλιο. Ανταλλάσσουν βλέμματα, λέξεις, σωσίβια. Ανταλλάσσουν φως, όχι από το δικό μας, από το άλλο, αυτό που δεν μας ανήκει. Μιλούν, αναλύονται, μεταμορφώνουν αυτά που έφυγαν, αυτά που θα έρθουν. Εκπέμπουν σοφία, τον άμα της ποίησης. Σημειώσεις περιθωρίου, πέραν της μνήμης, πέραν του πόνου. Καβάλα στη χέτη του μυστικού μας δείχνουν τη μαύρη τρύπα που χάσκει απροσμέτρητη κάτω από τα πόδια μας. Βαθαίνουν τον στίχο, βαθαίνουν την αλήθεια. Ω ευδαίμονη στιγμή της συνάντησης. Ξεκινούμε με τον χαιρετισμό από τον κύριο Μίμη Σοφοκλέους, τον Διευθυντή των Εκδόσεων Αφή, τον οποίο θα διαβάσω εγώ λόγω του ότι ο αγαπητός Μίμης απουσιάζει. Αγαπητοί φίλοι, λυπάμαι διότι πολύ σοβαροί και αστάθμητοι λόγοι δεν θα με αφήσουν να είμαι παρόν στην επίσημη παρουσίαση της ποιητικής συλλογής Μαρτζινάλια των Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου και Έλενας του Μαζίρε Μπελίνας, κάτι που το ήθελα πάρα πολύ, πλην όμως λόγοι ανωτέρας βίας με έφεραν ξανά στην Αθήνα εντός 2 ημερών. Βρίσκομαι ως κύριος ομιλητής στην Αθήνα σε ειδική εκδήλωση στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου θα αναπτύξω ένα θέμα που σχετίζεται με την πολιτισμική γεωγραφία και την θέση των Τούρκων στο ζήτημα της Μόρφου, γύρω από τους χάρτες και τα ζητήματα που εγείρονται σχετικώς. Θα ρωτήσω κατά πόσον ένα 0,5% επιποσοτικού χάρτη αντανακλά την πολιτισμική παράδοση ενός τόπου, εάν θα έμπαινε σε ένα αμιγώς πολιτισμικό χάρτη, όπως ακούγαμε πριν λίγες εβδομάδες, για το αν μένει ή φεύγει η Μόρφου από τον χάρτη της Κύπρου. Η χαρά μου όμως είναι δεδομένη για την παρουσίαση της συλλογής που έχετε όλοι και όλες την τιμή να υποδέχεστε απόψε, που θα γίνει η επίσημη καθέλκυσή της, διότι η συλλογή αυτή, πέρα από την αξία της ως ποίηση, στέλνει μια σειρά θετικών μηνυμάτων σε ένα κόσμο ακραίων φαινομένων. Αποτελεί μια πολιτισμική νησίδα για την συνεργασία ατόμων, όπως οι 2 κυρίες των οποίων το έργο έχει και κυρωθεί ήδη σε πολλά επίπεδα, προωθώντας ακόμη περισσότερο την ποίηση που γράφεται στην Κύπρο, για να ταξιδέψει ήδη με όχημα άλλες γλώσσες από τη δική μας σε άλλες περιοχές του κόσμου. Θα ήθελα να συγχαρώ την κυρία Δωρίτα Οσκαρίδου, που πήρε την πρωτοβουλία για τη διοργάνωση της παρουσίασης στο και κοσμημένο και μυρωδάτο πλουμιστό ψωμί, καθώς και τους φιλολόγους ομιλητές και ποιητές, τον κύριο Ανδρέα Μακρύδη και την κυρία Ευτυχία Αλεξάνδρα Μικύλου. Είμαι βέβαιος ότι θα εξακτηνώσουν το περιεχόμενο του βιβλίου σε πολλές κατευθύνσεις. Επίσης τον φίλο ποιητή και ερευνητή δόκτωρα Ανδρέα Καζιχαμπή, ο οποίος έχει αναλάβει τον συντονισμό της εκδήλωσης απόψε. Και με τις 2 λογοτέχνηδες συναντηθήκαμε στις εκδόσεις Αφή αρκετές φορές. Με τη Μόνα το 2008 και 2009, στον καφέ της Φιλαρέτης, μικρασιατικά, αλεξανδρινά και κυπριακά διηγήματα, και το 2013 στο Αγαπημένε, όπου συναντήσαμε τον Θεόδουλο του βιβλίου. Το βιβλίο έφτασε μάλιστα στην τελική κούρσα, ενώ με την Έλενα το 2008 στο Ανάσες αληθινού ονόματος, σύνθεση με στίχους αγαπημένων ποιητών και αποσπάσματα παραμυθιών. Το 2011 στο Έρχου, κρατικό βραβείο ποίησης, και τώρα και με τις 2 στη συλλογή Μαρτζινάλια. 2 μεγάλες κυρίες της ποίησης αντικριστά στις σελίδες ενός βιβλίου. Είναι σαν να χορεύουν καντρίλιες. Και μια μικρή κυρία, η εικαστικός Ελένη Θεοδούλου, η οποία επένδυσε καλλιτεχνικά το εξώφυλλο, την προμετωπίδα και τα κοσμήματα. Με την τέχνη της έκλεισε στο εξώφυλλο και στο πιστόφυλλο του βιβλίου Μαρτζινάλια, που είχα τη χαρά και τη μεγάλη τιμή να εντάξω στις εκδόσεις Αφή.
ευχαριστίες. Η ποίηση είναι πριν απ' όλα, πάνω απ' όλα και μετά απ' όλα γλώσσα και ενδιάθετος λόγος. Η έκδοση μιας ποιητικής συλλογής, όπως αυτήν που παρουσιάζουμε σήμερα, αποτελεί μια εξίσου καλλιτεχνική εργασία. Είμαι περήφανος για την ποιητική σειρά των εκδόσεων αφηγηματικές φωνές, ποίηση, στην οποία ανήκει η υποαριθμών 5 συγκεκριμένη συλλογή Μαρτσινάλη. Είναι μεν επίπονη, κουραστική και μοναχική υπόθεση η ίδια η γραφή των ποιημάτων, αλλά γνωρίζουμε πως οι ποιητές και γενικά οι δημιουργοί ένα πράγμα επιδιώκουν, την αυτοκατάργησή τους. Κάθε φορά που γράφουν, όλο και κάτι φεύγει, κάτι από το είναι τους, όλο και κάτι από την ψυχούλα τους. Η συλλογή Μαρτζινάλια είναι βιβλίο αυτής της σκοπής. Κυρίες μου, υποκλεινόμαστε. Και ένα ιστερόγραφο. Μα ποιος ήταν τόσο ανόητος ώστε να χαρακτηρίσει τις γυναίκες ως το αδύνατο φύλο? Σίγουρα δεν θα διάβαζε ποίηση γραμμένη από τη Μόνα και την Έλενα, ποίηση γραμμένη από γυναίκες από έναν τόπο σαν τον δικό μας, όπου η γυναίκα είναι, καθώς είπε ο Όμηρος, βιος. Συνεχίζουμε με απαγγελίες από τις ποιήτριες μας τώρα. Παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Το πρώτο ποίημα της συλλογής, πίσω από κάθε ποίημα. Πίσω από κάθε ποίημα κρύβεται μια προσφυγιά. Έλενα. Καλησπέρα και από μένα. Χάις. Αδύνατο να ζωγραφίσεις, να γράψεις, να πεις την κίνηση, τη φωνή του μικρού πουλιού, τον συντονισμό των παρορμήσεών του στο ρυθμικό του πέρα, σχημά ανεμπόδιστο στο χάρτη του ουρανού. Μπορείς μόνο να ονειρευτείς στα ανθρώπινα σου μέτρα το ανάλογό του να συμβαίνει κάποτε μέσα στη χάρη της αγάπης. Η ομιλία του σώματος που εράται είναι ελεύθερη, όπως το πουλί που ορμά στο φως. Σαν ρηπή οφθαλμού. Είπες μικρά ποίηματα να γράφουν, να χωρούν στο ξάφνιασμα της σιωπής, στον αναστεναγμό του χρόνου, στο χέρι του έρωτα και στο λυγμό της λύπης. Σαν ρηπή οφθαλμού που αφήνει μέγα πόνο στην καρδιά, μια αφορμή για συνομιλία ολιγόστιχη. Προσευχή. Δέντρο. Δίδαξέ με την ποιότητά σου. Δίδαξέ με το ρίζωμά σου. Δίδαξέ με το πείσμα σου. Δίδαξέ με την οικονομία σου. Δίδαξέ με την πληρότητά σου. Έστω κι αν με έχουν πετσοκόψει τα τσεκούρια τους, κάτι πρέπει να έχει απομείνει. Κάτι να αντέχει ακόμα για να με συγκινείς τόσο. Αγάπη. Η γέφυρα του αίματος ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο κτίζεται από την αγάπη. Ο έρωτας σου τρώει τα σπλάχνα, αποσυντονίζει την καρδιά, βουτιά στο κενό, απογείωση στον 7ο ουρανό, φεύγει και όταν μένει. Η αγάπη μένει και όταν φεύγουν οι άνθρωποι. Γέφυρα να την περάσουμε τον πόνο, τη βία, τον πόλεμο, γέφυρα χτισμένη από θυσίες, πέτρα την πέτρα, προσευχή και παράκληση, γέφυρα να μας ενώνει στη ζωή και στο θάνατο. Άνοιξε τα μάτια σου και περπάτησέ την. Αλγινή σοφία. Λίγοι είναι αυτοί που μπορούν να κοιτάξουν στα σπλάχνα μιας πόλης χωρίς να πεθάνουν από φρίκη. Πάνω σε ποια σφάγια επιπλέον οι ομορφιές, οι μουσικές, οι ζωγραφιές, τα ποίηματα του ανθρώπου. Το σκουλίκι το ακίνητο.
Ναι, εμείς δεν σκοτώνουμε τη μνήμη, εμείς ζούμε από τη μνήμη. Εμείς κεντούμε στο σώμα μας τη μνήμη με μετάξι από το σκουλίκι το ακίνητο. Σχίζει τη σάρκα το βελόνι, ο πόνος βαθύς. Πώς αλλιώς θα θυμόμαστε? Χαϊδεμένη της φύσεως. Πέρα από το... Είπατε να το αφήσουμε. Πέρα από τον Έλληνα λοιπόν και πέρα από τον Εβραίο, μια γυναίκα φέρει μόνη το μυστικό της ύπαρξης, το μυστήριο της θεϊκότητας. Ξεπερνά αυτόν που την συμβολίζει, αυτόν που την ερμηνεύει και την καθυλώνει σε φυλακές λέξεων και θεσμών. Το σώμα της υποδέχεται ανοιχτό το άπειρο. Παραδίδεται με εμπιστοσύνη στις επισκέψεις του αγνώστου. Δονείται ελεύθερο στα σήματά του. Ακόμη, όλα τα έχουμε σκεφτεί πριν γίνουν, όλα τα νιώσαμε πριν έρθουν. Κι όμως, ακόμη δεν ισορροπήσαμε σαν το δέντρο. Νόμος ανθρώπου 2. Μυθικοί κόσμοι, τελετουργικοί κόσμοι, που η μορφή τους στάζει αίμα. Κόσμοι χτισμένοι πάνω σε σώματα που σπαρταρούν ακόμα. Πότε το ανθρώπινο θα μιλήσει τη γλώσσα που του αρμόζει, τη γλώσσα του ονόματός του? Ο Άρης. Καραδοκούσε να με φνηδιάσει, μήπως και αναδυθεί ο Νάρκισσος πολεμιστής μέσα μου. Καραδοκούσε να με προσγειώσει σε ένα παρελθόν μαχών, να με φτύσει που νόμισα πως ασφαλής ανήκω εκεί που ονειρεύτηκα. Ο Άρης δεν είναι πατήρ πάντων, και αυτοί που αρνούνται να πολεμήσουν, έρχεται η Μέδουσα και τους χαμογελά. Οι δύο ποιήτριες, όπως είδαμε, συνομιλούν ποιητικά, άλλοτε άμεσα και άλλοτε υπόγεια. Με το ρόπτρο της γραφής μας κινητοποιούν, μετατρέποντας την άγωνη γραμμή σε γόνιμη. Διαφωνούν πολλές φορές για τη μυστική οδό που οδηγεί, όχι στην ελευθερία του λόγου, αλλά σε ένα λόγο ελευθερίας. Ένα λόγο που χαϊδεύει τη μνήμη, που ανασκάπτει το πρόσωπο και το σώμα, που μιλά για το φως, τη γραφή, το κέντημα των λέξεων, για να περπατήσουν ελεύθερες στον κόσμο. Περισσότερα όμως θα ακούσουμε στην ομιλία για το Μαρκινάλια από τον λογοτέχνη, φιλόλογο και ερευνητή, τον κύριο αγαπητό Ανδρέα Μακρύδη. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα έχουμε μπροστά μας προς παρουσίαση το ποιητικό έργο Μαρκινάλια, εγώ το λέω Μαρκινάλια, που αποτελεί γόνιμη συνεργασία δύο κυριών της ποιήσεως, της Έλενας του Μαζίρ Εμπελίνας και της Μόνας Σαββίδου Θεοδούλου. Κατά πρώτον, θα επιχειρήσω μια σύντομη αναδρομή στην ιστορία της γυναικείας παρουσίας στην κυπριακή ποίηση, για να εντάξουμε σωστά τις δύο ποιήτριες στο ποιητικό γίγνεσθε του τόπου μας. Επί αιώνες, η Κυπρία γυναίκα περιοριζόταν στο ρόλο που της όρισε η πατριαρχική κοινωνία ως συζύγου, μητέρας και οικοκυράς, δηλαδή ως νόμιμης δούλας του αφέντη συζύγου, που δεν επέτρεπε καμιά διαφυγή σε ποιητικές πραγματώσεις ή έστω πρόσκτηση μόρφωσης που θα άνοιγε τον δρόμο σε πνευματικές ονειροπολίσεις. Μοναδική έξοδο της Κυπρίας αποτελούσε η λαϊκή ποίηση και το τσάτισμα, όπου κατά καιρούς δοκιμάστηκαν και διέπρεψαν αρκετές γυναικείες φωνές. Στα τέλη του 19ου αιώνα τοποθετείται η αφετηρία της πρώτης φοβισμένης εμφάνισης της γυναίκας στην κυπριακή ποίηση, που ακολούθησε την γενναία απόφαση κάποιων κυριών, δεσποινίδων τότε, να σπουδάσουν. Η δασκάλα Φόλεον Διάς, γεννημένη το 1832, εκδίδει ποιητική συλλογή και την ακολουθεί στα 1894 η Βιργινία Οικονομοπούλου. Οι δύο πρωτοπόρες διδασκάλισσες, με ανυπολόγιστη προσφορά στην παιδεία,
καταθέτουν και την πρώτη ποιητική έκφραση της γυναίκας, τα πρωτόλια της γυναικείας ποίησης. Με την έναρξη του 20ου και την άνοδο του 20ου αιώνα και την άνοδο της αστικής τάξης, διευρύνεται η ροή προς την γυναικεία μόρφωση. Πολλές κοπέλες σπουδάζουν στην Κωνσταντινούπολη και στην Ελλάδα και γίνονται δασκάλες, αρσακιάδες, οι περισσότερες. Οι σπουδές τους αποτελούν την ιστορική αφετηρία της πνευματικής και οικονομικής χειραφέτησης της γυναίκας και την απελευθέρωσή της από την δούλωσή της στον αρσενικό δεσπότη. Η αναβάθμιση αυτή του λόγου της Κυπρίας γυναίκας συνεπάγεται και ουσιώδεις αλλαγές στον τομέα της ποιητικής και λογοτεχνικής δημιουργίας. Στα κυπριακά γράμματα εμφανίζεται μια πλειάδα γυναικών με ποικίλη παραγωγή. Η δασκάλα Πολυξένη Λοϊζιάς εκδίδει ποιητικές συλλογές και το περιοδικό Πλανόδιο, η φιλόλογος Καλλιόπη Λεοντιάδου και η Ιουλία Περιστιάνη γράφουν δράματα, η Ευανθία Θεοδόρου ασχολείται με την πεζογραφία, η Ελένη Χατζηπέτρου, αρσακιάδα, εκδίδει ποίηματα παραδοσιακής τεχνοτροπίας. Η επίσης αρσακιάς Ελένη Νικολαίδου Αυτονόμου ασχολείται κυρίως με το διήγημα. Βεβαίως, πρέπει να παραδεχθούμε ότι τα λογοτεχνικά επίπεδα των ανωτέρων κινήθηκαν στη μετριότητα. Όμως το έργο τους παραμένει τεράστιο, γιατί αποτελούν την απαρχή της ιστορίας της γυναικείας ποίησης και λογοτεχνίας στο νησί. Ο Μεσοπόλεμος παρουσιάζει μια σχετική πισωδρόμηση της γυναικείας παρουσίας στην ποίηση, αντίθετα με μεγάλα ονόματα της ανδρικής, όπως ήταν ο Παύλος ο Βαλαδασερίδης, ο Γλάφκος Αληθέρσης, ο Ξάνθος Λυσότης, ο Γιάννης Λεύκης, ο Χριστόδουλος Γαλατόπουλος, ο Τεύκρος Ανθία, ο Θεοδόσης Κερίδης, ο Πυθαγόρας Δρουσότης, ο Μάνος Τράλης και δεκάδες άλλοι. Η πισωδρόμηση αυτή είναι τόσο ποσοτική όσο και ποιοτική. Μερικές από τις ποιήτριες και τις λογοτέχνηδες που επέπλευσαν την περίοδο αυτή είναι η Δήμητρα Παυλίδου, αδελφή του Άντι Μπερμάρη, που εξέδωσε μια μόνο ποιητική συλλογή, τραγούδια της αγάπης. Η Αλίκη Μεταξά με τη συλλογή Ταξιδεύοντας, η φιλόλογος Μαρία Ρουσιά στην πεζογραφία, η Χρισταλένη Ιωαννίδου στο Μυθιστόρημα, η Τσιγκάνα ήταν ο τίτλος, και μερικές άλλες. Στη μεταπολεμική λογοτεχνία παρατηρείται μια μικρή έκρηξη της γυναικείας δημιουργίας. Μάλιστα μερικές από τις γυναικείες παρουσίες ξεχωρίζουν. Ανάμεσα σε αυτές η Ευγενία Παλαιολόγου Πετρώντα, η Χρισταλένη Λισσαρίδου Λουκαΐδου, η Γιώτα Μεντζίκη, η Αυγίσα Καλή, η Λιλίκα Ταβερνάρη, η Κούλα Κότσαπα, η Τούλα Χαραλάμπους, η Λούση Λιμπουρίδου, η Ελένη Λεοντιάδου Κύρβη. Παρά την ουσιώδη αναβάθμιση της γυναικείας ποίησης και λογοτεχνίας, απουσιάζουν ακόμα οι κορυφαίες στιγμές που θα ανοίξουν κάποια ποιήτρια, που θα αναδείξουν κάποια ποιήτρια σταθμό, όπως αναδεικνύει η ανδρική ποίηση με τον Κώστα Μόντι τότε, τον Παντελή Μηχανικό, τον Κύπρο Χρυσάνθη ακόμα και μερικούς άλλους. Την καταξίωση αυτή στη γυναίκα θα προσφέρει η νεότερη ποιητική δημιουργία μετά την ανεξαρτησία, με την κορυφαία ποίηση της Πίτσας Γαλάζη, της Νάτας Παταπίου και της Νίκης Λαδάκη Φιλίππου. Σε πολλά ψηλά επίπεδα και απαλλαγμένη πλέον από το σύνδρομο της μετριότητας είναι και η ποίηση πολλών άλλων γυναικών, όπως της Αντριάννας Ιεροδιακόνου, της Άντρης Λοκταρίδου, της Νάγιας Ρούσου και από εθνικής πλευράς της Κλέρης Αγγελίδου. Παράλληλα και στην πεζογραφία διακρίνονται η Λίνα Σολομονίδου, η Ήβη Νελεάγρου, η Ρίνα Κατσελή, η Νίκη Κατσαούνη και κάποιες άλλες. Στη σύγχρονη τώρα παραγωγή αναδεικνύονται νέες γυναικείες ποιητικές παρουσίες, οι οποίες περιέχουν στην πολυπρόσωπη πλέον και εξέχουσα γυναικεία ποίηση υπερέχουν. Στις κορυφαίες ποιήτριες της εποχής μας κατατάσσονται κατά τη γνώμη μου και οι παρουσιαζόμενες απόψε Έλενα του Μαζί Ρεμπελίνα και Μόνα Σαββίδου. Δίπλα τους
θα πρέπει να αναφέρουμε την Αλεξάνδρα Γαλανού και κάποιες άλλες. Οι δύο ποιήτριες της συλλογής Μαργκινάλια έχουν πίσω τους ένα μακρύ δρόμο ποιητικών εμπειριών και κοινωνικών πραγματώσεων. Η Έλενα Τουμαζή γεννήθηκε στη Λευκοσία, μεγάλωσε όμως στην Αμόχωστο. Σπούδασε ψυχολογία στη Γενέβη με ειδίκευση στην ψυχολογία του παιδιού. Μετά την εισβολή έζησε στην Ελλάδα, όπου προσέλαβε και το ψευδόνυμο Ρεμπελίνα. Εμφανίστηκε στον ποιητικό στίβο το 1972 με τη συλλογή «Ο μικρός Τυφλοπόντικας» και «Ο ήλιος». Ακολούθησαν «Λειτουργία του νεκρού παρόντος», «Τα σώματα της Χρυσόθεμης μετά τον δημόσιο αποκεφαλισμό της στα τέλη του 20ου αιώνα», «Παραλλαγές για τη γη», «Ανάσες αληθινού ονόματος», «Έρχου». Η ποίηση στην οποία απέσπασε το κρατικό βραβείο και τώρα τα Μαργκινάλια. Η ποίησή της συνολικά φαίνεται να απηχεί μια δυσάρεστη εμπειρία κυκλωμένη από αδιέξοδα και προσωπικές απογοητεύσεις, από μια αδυσόπιτη διάψευση των προσωπιών της. Ο Κλήτος Ιωαννίδης, νομίζω πολύ εύστοχα στην ιστορία της λογοτεχνίας του γράφει: ο λόγος της κινείται κατευθείαν προς την ομήν ονομασία των πραγμάτων και των καταστάσεων, ατομικών και συλλογικών. Και στη συνέχεια, λέει, απομυθοποιεί και με δυσκολία και πόνο κατορθώνει να αγαπήσει με τα τόσα σκληρά και αμήλικτα αδιέξοδά του, τα τόσα στρώματα ψεύδους, συμβατικότητας, αυτοπαράδοσης και αυτοικανοποίησης. Πολύ χαρακτηριστική η στίχη της από τα σώματα της Χρυσόθεμης. Το σώμα μας ένα θέατρο, μαυσολείο σωμάτων, της γυναίκας πικρό δεύτερο τύπομα, Παναγία ή πόρνη το ίδιο. Επιτυχώς σχολιάζει την ποίησή της και ο Γιώργος Φράγκου, που έγραψε στον Φιλελεύθερο. Οι δεσπόζουσες θεματικές της Έλενας Τουμαζή Ρεμπελίνας είναι η γυναικεία φύση και η γυναικεία θέαση των πραγμάτων, διανθισμένη με ένα βαθύ και αισθαντικό ερωτισμό. Παράλληλα, πραγματεύεται σε έκταση και με ένταση ζητήματα υπαρξιακής υφής, με επίκεντρο την ανθρώπινη επικοινωνία. Συνολικά η ποίησή της μπορεί να ταξινομηθεί ως ποίηση εσωτερικού χώρου. Χρήσιμο να αναφερθεί ότι η Έλενα εικονογραφεί κιόλας η ίδια τις εκδόσεις της. Η Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου, προερχόμενη από μικρασιατική οικογένεια, γεννήθηκε στη Λεμεσό και σπούδασε ελληνική φιλολογία στην Αθήνα. Ασχολήθηκε και με τη ζωγραφική. Επίσης, επί σειρά ετών δίδαξε φιλολογικά μαθήματα ως καθηγήτρια σε γυμνάσια και λύκεια, όπου έχτισε ένα λαμπρό όνομα διδασκάλισσας. Ξεχωριστά διέπρεψε ως διευθύντρια του Λανιτήρου, το οποίο κατά τη διεύθυνσή της, πέραν της αναβάθμισης του στο διδακτικό έργο, ιδιαίτερα καταξιώθηκε στον πνευματικό πολιτισμικό προορισμό του ως σχολείο. Θα μου επιτρέψετε να πω ένα λόγο παραπάνω. Όταν ένα σχολείο διευθύνεται από φιλόλογο ή άνθρωπο του πνεύματος όπως η Μόνα, ο Ανδρέας Παστελάς, η Λίτσα Παπαχριστοδούλου και κάποιοι άλλοι, τότε πραγματικά γίνεται σχολείο, πρότυπο ελληνικό εκπαιδευτήριο και ζωντανό κέντρο παραγωγής πολιτισμού. Αυτό εγώ θεωρώ σαν μεγάλη καταξίωση της Μόνας. Στην ποίηση και στη λογοτεχνία η Μόνα εμφανίστηκε το 1978 με το ποιητικό έργο της «Εντευξωμένης». Είναι σαν να είναι χθες, θυμάμαι που μου το έδωσαν και το διάβαζα πραγματικά. Μετά ήρθε η ενεστίαση, τα 9 ποίηματα, ένας αρποναύτης ανάμεσα στις συμπληγάδες, ποιητική αδεία Λεοντίου Μαχερά, κάτω πτρονέρωτος και θανάτου, πρώτο βραβείο ποίηματος στο Φεστιβάλ Ποίησης της Θεσσαλονίκης,
ενώ ο Αργοναύτης πήρε το κρατικό βραβείο. Το 2003 το περίσσευμα της σιωπής, το δέντρο στο σπίτι, αγαπημένε, τα Μαρκινάλια και μετά από τα Μαρκινάλια 12 συν 2 ποίηματα για την ελληνόφωνη κάτω Ιταλία και τη Σικελία. Ακόμα δεν έχει παρουσιαστεί. Ούτε κυκλοφορήσει. Όμως είναι, επειδή το διάβασα εγώ, είναι εξαιρετικό, έχει μέσα του έναν τόνο εθνικό, μια νοσταλγία του πολιτισμού που άφησε η Μεγάλη Ελλάδα στην κάτω Ιταλία και Σικελία. Είναι πράγματι έναν υπέροχο έργο. Πέραν των ποιητικών της συλλογών η Μόνα εξέδωσε 7 ανθολογίες ποίησης, ένα θεατρικό έργο, 2 συλλογές διηγημάτων, 6 μονογραφίες για Κυπρίους ποιητές και 4 ή 5 μόνα ημερολόγια για τη Μικρά Ασία, κερδίζοντας 5 είναι τώρα με το νέο. Ναι, κερδίζοντας διάφορα βραβεία. Η ποίησή της σίγουρα χαρακτηρίζεται από προσωπικό ύφος και εκφραστική ιδιαιτερότητα, με εξάρσεις μοντέρνων στίχων και πολύ δυνατές στιγμές. Σαφώς είναι ποίηση νεωτερική και σταθερή, με σταθερό υποβολέα την ψυχή, που μάταια κάποτε προσπαθεί να ελέγξει και να χειραγωγήσει η λογική ή ο ορθός λογισμός. Τα νεότερα ποίηματα της Μόνας αποτελούν φρέα πόνου. Το προσωπικό πρόσωπο που έχασε, αλλά και για τα δεινά συμβεβικότητα του ανθρώπου. Όπως έγραψε ο Γιώργος Φράγκος, η Μόνα εδράζει την ποίηση σε 2 κέριους θεματικούς πυλώνες, την μνήμη και την ποιητική. Σημασιοδοτεί όμως τη μνήμη ως πάλων βίωμα και όχι ως απολύθωμα στα έγκατα της ψυχής. Ο τίτλος της συλλογής Μαρκινάλια είναι λατινικός και σημαίνει σημειώσεις στο περιθώριο. Και πράγματι τα ποίηματα και των 2 ποιήτριων μοιάζουν αποσπασμένα από ένα δευτέρι της ψυχής που κρατούσε τα βράδια ημερολογιακές σημειώσεις για τα καθημερινά της πάθη. Η δυτή έκδοση δεν είναι σίγουρα μια πρωτοφανής περίπτωση, όμως παραμένει πάντοτε μια λίαν ενδιαφέρουσα ιδιοτυπία. Στα Μαρκινάλια έχουμε μια συμβατή ποιητική παραλληλία, ένα επιτυχές πρωτόκολλο συνύπαρξης, ένα φίλιο ποέτικους μότους βιβέντη. Οι 2 ποιήτριες, χωρίς οποιανδήποτε εξομοίωση και διατηρώντας η καθεμιά πλήρως αυτονομημένο τον λόγο της, τα καταφέρνουν να οδεύουν στις ράγες μιας συγκλίνουσας ιδιαιτερότητας, πάντοτε ήπιας και φιλάλληλης, που συνδυάζει και συνθέτει τις 2 αντιθετικές γραφές με αποτέλεσμα να τις ταιριάζει σαν μήτρα με το εκμαγείο της. Η φιλική αυτή συνύπαρξη καθοδόν παίρνει ενίοτε και τη μορφή ενός ενδοψυχικού διαλόγου, μιας εξομολογητικής συνομιλίας, όπου η μια ποιήτρια απαντά στην άλλη ως να κουβεντιάζουν τη ζωή τους. Εξάλλου αυτό δηλώνεται σαφώς και στο ποίημα της Μόνας σαν ρηπή οφθαλμού, όπου παραδέχεται ότι όλα είναι μια αφορμή για συνομιλία, για ό,τι αφήνει μέγα πόνο στην καρδιά. Στην ουσία, πολλοί από τους στίχους των 2 ποιητριών είναι εν δυνάμει απαντήσεις ή γνώμες στα οδυνηρά υπαρξιακά και κοινωνικά ερωτήματα των ανθρώπων, στον άρρητο διαχρονικά διάλογο των πονεμένων ψυχών. Δομικά υλικά της ποιητικής αυτής συνέβρεσης είναι και η ψυχική διάθεση των στίχων, τα κοινά στοιχεία εσωτερικότητας, οι νοηματικές συνιστώσεις, το παθολογικό ύφος, οι θεματικές του πόνου, ακόμα και η σχεδόν ακαριαία εκφραστικότητα, υπεράνω όμως όλων η κοινή γυναικεία ιδιοσυγκρασία. Η έκδοση περιλαμβάνει 92 ποίηματα, 46 συν 46,
τα οποία διεκτραγωδούν, όπως θα έλεγε και ο Άγιος Νεόφυτος, τα καταχώραν όχι της Κύπρου, αλλά τα καταχώραν της ψυχής σκεά. Προσωπικά, παρά την εξόφθαλμη διαφορετικότητα των ποιημάτων των δύο συνεταίρων ποιήτριων, διακρίνω Λοιπόν, επαναλαμβάνω, προσωπικά παρά την εξόφθαλμη διαφορετικότητα των ποιημάτων των δύο συμμετέρων ποιήτριων, διακρίνω πολλά εσωτερικά ομοιογενή στοιχεία. Στέκομαι σε μερικά από αυτά. Το πρώτο, η θηλυκή ευαισθησία της γραφής. Με τούτο δεν εννοώ απλώς την γυναικεία προέλευση των ποιημάτων, αλλά την κοινότροπη προσέγγιση του πόνου και την εξωτερήκευσή του με την ίδια συναισθηματική υφή και ευαισθησία. Για παράδειγμα, και στις δύο το παράπονο αναβρίζει μαλακό και αμνησίκακο, εμπεριέχοντας την εξομολογητική εκτόνωση ή ρήτρωση και την ευσεβοποθική πεποίθηση μιας αέναης και σταθερής, όμως ακαθόριστης μελλοντικής ελπίδας, χωρίς εμπάθειες και τάσεις εκδικητικές, σαφώς θηλυκός τρόπος αισθαντικότητας και αντίδρασης. Το δεύτερο, η ποιότητα της πονεμένης μνήμης. Η εξερχόμενη μνήμη του πόνου στις δύο ποιήτριες είναι έντονα θηλυκή και παντελώς άοπλη, λεπτή, ευαίσθητη, καλέσθητη, στοργική, αχαιρέκακη, λίγο σαν μεθυσμένη, μαύρη, αλλά όχι μνησίκακη. Χωρίς την ανδρική τραχύτητα και τον ασθενικό δυναμισμό. Ναι, ακούστε με πόση ηδίτητα η μόνα αντιμετωπίζει τις πονεμένες αναμνήσεις της. Λέει, με κατοικούν οι αναμνήσεις, έρωτες ανθρώπων, έρωτες αγαλμάτων, έρωτες πόλεων, ανοίγω τα παράθυρα και η μουσική τους δυναμώνει. Η Έλενα βγάζει τα μαύρα σώψυχα της ως έναν αθώο θηλυκό υπαρξιακό ερώτημα. Θα προλάβουμε άραγε το φως προτού η γη μας γίνει κάρβουνο? Ένα τρίτο κοινότροπο στοιχείο είναι η γλυκιά και καλοήθης νοσταλγία. Η νοσταλγία της γυναίκας εκδηλώνεται και στις δύο ως συνέπεια του διαιώνιου κοινωνικού της ρόλου, ως κρυφοζώσα επιθυμία, συναισθαλμένη και χαμηλή, χωρίς τις γεροντικές φαρφάρες και τις κραυγές μιας αλυτρωτικής απέτησης. Η μνήμη και η νοσταλγία, βασικό γνώρισμα που διέπει την ποίηση και των δύο, στοιχεία που εκβάλλουν σε μια κοινή αδιαπραγμάτευτη προσδοκία. Λέει η Μόνα, εμείς δεν σκοτώνουμε τη μνήμη, εμείς ζούμε από τη μνήμη. Και η Έλενα, κάποτε ένα βλέμμα βαθύ θα με επισκεφτεί ξανά, το γνωρίζω. Εξάλλου στη λυτρωτική δύναμη της μνήμης αναφέρεται και το σεξπυρικό μότο της συλλογής. Μα σαν τα ζω όλα αυτά, η σκέψη μου για σένα, αγαπημένε φίλε, απώλειες αποκαθιστά, στις λύπες δίνει τέλος. Η χρονίως εχμάλωτη, ένα τέταρτο στοιχείο, η χρονίως εχμάλωτη γυναικεία σοφία, που εκδηλώνεται ως αμάλγαμα προσωπικών βιωμάτων, εν ολίγης και οι δύο, διακατεχόμενες από την ανάγκη να φιλοσοφήσουν, εκφράζουν πολλές φορές τα τραγικά τους βιώματα υπομορφή γνωμικού ή θυμοσοφίας. Γράφει η Μόνα, πίσω από κάθε ποίημα κρύβεται μια προσφυγιά και η Έλενα, υψηλοί πολιτισμοί, λεπτέστητοι πολιτισμοί με πόδια βουτυγμένα στο αίμα. Ας περιοριστώ στα 3-4 μόνο αυτά κοινότροπα χαρακτηριστικά για να ρίξουμε και μια ματιά στα ξεχωριστά γνωρίσματα της κάθε μιας ποιήτριας. Πρώτα για την Έλενα. Βασικό θεματικό μοτίβο για την Έλενα είναι η γυναίκα που συνήθως εκπροσωπείται από την ίδια, από τον εαυτό μας. Μέσα από νοσταλγίες, μνήμες, παράπονα, ερωτήματα και συλλογιστικές
αναδύεται το πολυδιάστατο υπαρξιακό και κοινωνικό πρόβλημα της γυναίκας. Μέσα από τις διαστάσεις του ρόλου, της ελευθερίας, του έρωτα, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων κλπ. Από το πρώτο της ποίημα πραγματεύεται το νόημα της ελευθερίας, της υπαρξιακής ελευθερίας, που την αντιλαμβάνεται ως φως από την Άβυσσο και την καθορίζει ως δικαίωμα σεβασμού, τρυφερότητας και αναγνώρισης, ως ένα βλέμμα της ψυχής. Κυρίαρχη μορφή ελευθερίας είναι ο έρωτας, το δικαίωμα έκφρασης της σάρκας, η ειδονή, θεματικές που επανέρχονται συνεχώς στα ποίηματα, ανακαινισμένες κάθε φορά με διαφοροποιήσεις και νεομορφικά σκηνικά. Η τραγική ομιλία του σώματος ορμά μέσα από μαγευτικές φάτνες φυσικής ομορφιάς, μέσα από την πανδεσία των ενοράσεων ως πουλί που επιτίθεται στο φως. Γράφει, η ομιλία του σώματος που εράται, σας το διάβασα και ίδια, είναι ελεύθερη όπως το πουλί που ορμά στο φως. Σε κάθε στίχο ανατέλει ως πληγωμένο φεγγάρι η δυσαρέσκεια της διάψευσης, το ανικανοποίητο παράπονο της κόρης, της συντρόφου, της μάνας, της γυναικείας ύπαρξης ως οντότητας και ως σάρκας. Ο πόθος κατασκευάζει το έφλεκτο όνειρο που την μορφώνει σε κορμί που τολμά να ανθίσει και να απαλυνθεί στο χάδι του έρωτα και στο φιλί, όπως συνέρχεται ευνηδίως, έκθετη σε ακονισμένα δόντια και επανασυνδέεται με την μοιραία όψη της πραγματικότητας. Το κορμί και η σάρκα για την Έλενα παραμένει πάντοτε ένα δροσερό μπουμπούκι, έτοιμο να ανθίσει και να μυροβολήσει με το πρώτο σφύριγμα του έρωτα. Η ελπίδα είναι αθάνατη. Κόντρα στον ψυχοκτόνο καιρό αναμένει νυφάλια το βαθύ βλέμμα που θα την επισκεφτεί ξανά. Κάθε γυναίκα και κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και εφήμερος, σαν τριαντάφυλλο που ευωδιά. Ο κύκλος της ελευθερίας αρχίζει από το δικαίωμα της γυναίκας ως ύπαρξης και αναγνώρισης. Δεν βλέπετε, λέει κάπου, δεν βλέπετε ότι υπάρχω, ότι είμαι γυναίκα, ότι ανασένω, δεν το βλέπετε. Ύστερα γίνεται αναζήτηση της αρχαίγονης σύνθεσης του θηλυκού και του αρσενικού, ιδεώδης πραγμάτωση του αμοιβαίου ερωτικού πάθους μέσα στο πάνθεο της ομορφιάς. Καιρός να συναντηθούν ο άντρας και η γυναίκα. Καιρός να συναντηθούν ο άντρας και η γυναίκα σε μιαν άνοιξη που τους χωρά και τους δύο μέσα στη ξεχωριστή ομορφιά της. Το ανέφικτο και τα ναυάγια του ιδεώδους έρωτα προκαλούν και εξάρσεις παρανοϊκότητας ή μιας άλλης βαθύτερης αυτοσυνειδησίας, που σε μιαν σχεδόν αρνησίτρισκη φιλοδοξία ζητούν το άλλο νόημα της ύπαρξης. Από πού το ζητούν? Από τα ζώα, τα πουλιά, τα λουλούδια. Είναι αυτό που θα λέγαμε αυτεπίγνωση της ουτοπίας ή ουτοπική πραγματικότητα. Έξω από αυτήν την ενδοβίωση, η εξωτερική, η αισθητική πραγματικότητα παρουσιάζεται φρικαλέα και αβίωτη. Ο κόσμος είναι δομημένος πάνω στο αίμα. Κόσμοι που η μορφή του στάζει αίμα. Κόσμοι κτισμένοι πάνω σε σώματα που σπαρταρούν ακόμα. Πολιτισμός χτισμένος πάνω σε σφάγια. Τα ποίηματα της Έλενας μοιάζουν βουτυγμένα και βαμμένα σε μια κολυμπήθρα μυστικοπάθειας και σε μια αρωματισμένη ομίχλη κρυφών νοημάτων που τους προσδίδει την μαγική χρειά του δελφικού χρησμού. Κυρίαρχο κλειδί του στίχου της είναι η λέξη, το ρήμα, ο λόγος που λειτουργούν ως ανακυκλούμενη πεμπτουσία της ζωής. Πολλές φορές ο στίχος της μοιάζει να απευθύνεται σε έναν αόρατο, όμως πανταχού παρόντα αρσενικό σύντροφο, πατέρα και κυρίως εραστή, που αποτελεί κατά τον Γιούκ το ονειρικό της άνιμους. Θηλυκού γένους είναι και οι εικονογραφίες της ποιήτριας, που συχνά μοιάζουν με ιδηλιακές παρέμφετες φωτογραφίες. 3 μελαμψά κορίτσια κοντά στη θάλασσα.
ένα κάτασπρο δέρμα ποζάρι με μαγιό, κορμί που ανθίζει. Η μόνα τώρα. Η μνήμη αποτελεί βασική κρυπίδα της θεματικής της μόνας, η οποία επανέρχεται συνεχώς. Οχήματα της μνήμης είναι η σκέψη, η αναπόλυση, η ενόραση και το πιο πολύχρωμο και θεαματικό, το όνειρο. Αυτά επαναφέρουν με ασφάλεια τραγικά βιώματα από την Μικρασία και από τη Νέα Προσφυγιά, προσφυλή πρόσωπα που χάθηκαν και γεγονότα, όλα επιστρέφουν καβάλα στους αήφωτους στίχους της που ανασταίνουν. Που ανασταίνουν την έξαρση της ανθοφορίας μες στη γαλήνη της αγάπης. Οι άκαινα της μνήμης καλύπτονται από εύλεχτα διαστήματα σιωπής που συνθέτουν μια άλλη όψη έκφρασης της γυναίκας. Η σιωπή δεν είναι μια ποιητική ή γυναικεία νεκρόπολη, αλλά ένα πολυτάραχο πεδίο μάχης. Η σιωπή είναι γλώσσα και λόγος και η ποίηση είναι μια από τις γλώσσες της σιωπής. Είναι η έκρηξη της σιωπής. Όπως γράφει και η ίδια, τα ποίηματα είναι το ξάφνασμα της σιωπής στον αναστεναγμό του χρόνου. Η μόνα θέτει και ξαναθέτει στην τράπεζα του διαλογισμού τα πάγια προβλήματα της γυναίκας, ιδιαίτερα εκείνα που φέρνει και επιβάλλει ο μεγάλος τύραννος της γυναικείας ωρεοπάθειας, ο χρόνος. Η ποιήτρια παρουσιάζεται υπεράνω και εκτός της ισχύουσας σχεδόν συνολικός γυναικείας ματαιοδεψίας και φιλαυτίας, συμφιλιωμένη με την άσποντη πραγματικότητα της θηλυκής σωματικής ωριμότητας. Νουθετεί πέρα από το τραυματικό σύνδρομο των 18χρονων γριών ή της αιωνόβιας παιδούλας, προτρέποντας την ώριμη γυναίκα να μην βλέπει μόνο τον εαυτό της σε απατηλούς καθρέφτες πολλαπλούς, στο δωμάτιο που βρίσκεται στην οδό Ναρκίσου και να συμφιλιωθεί με την ώριμη θηλυκότητα. Ο στίχος της ως μυστέρι εισχωρεί στα πολυδέδαλα τραυματικά άδυτα της γυναικείας ψυχοσύνθεσης και επιστρέφει με κεκτημένα κοινωνικά και φιλοσοφικά, τονίζοντας διαρκώς ότι η ποίηση είναι λόγος ελευθερίας. Γενικά, η μόνα διακατέχεται από διάθεση φιλοσόφησης των πραγμάτων, την οποία φιλτράρει και διασταυρώνει με τα άτυχα προσωπικά της βιώματα, τα οποία εκχυμώνονται σε εμπειρίες και στηρίγματα ζωής. Δηλαδή, ξέρει να αντλεί την όποια θετική όψη έχει το κακό. Λέει, ο έρωτας φεύγει και όταν μένει. Η αγάπη μένει και όταν φεύγουν οι άνθρωποι. Η ροή της ζωής είναι ασταμάτητη. Πρέπει όμως να ξεκολλήσει από την λάσπη, να προχωρήσει, να κινηθεί. Μοιάζει να φωνάζει η ποιήτρια. Καιρός να πάει παραπέρα, σαν να δίνει χέρι βοηθείας στο αμάξι της γυναίκας. Ξέχωρη θεματική διάσταση των ποιημάτων της μόνας αποτελούν οι αναφορές στην ποίηση και στην λέξη. Αυτό που η ίδια ονόμασε σε μια από τις ανθολογίες της η ποίηση για την ποίηση. Η ποίηση ξεπλένει όσα μας κυνηγούν, λέει κάπου. Η λέξη μας σώζει, παραδέχεται η ίδια. Ο σπότνια του λόγου και η αίρια της ποίησης χρησιμοδοτεί σε κάθε της στίχο σε κατάσταση έκστασης. Η ποίηση είναι πίσω από κάθε επιφώνημα, μπροστά από κάθε θαυμαστικό. Είναι η ποίηση μια μεταφυσική, τοξική κατάσταση του μυαλού, μια ιερή παθογονία που την αισθάνονται και την γνωρίζουν μόνον οι πάσχοντες θεράποντες της, αυτοί που ο Μποτλέρ ονόμασε καταραμένοι ποιητές. Ποίηση, λέξη, πολιτισμός και φως είναι οι 4 κοσμογονικές ουσίες που συνθέτουν την πνευματική υπόσταση των 2 εκλεκτών ποιητριών που παρουσιάζουμε απόψε. Θα κλείσω με μια σταθερή και αναπαλωτρίωτη, μια αδιαπραγμάτευτη άποψη. Ο ποιητής είναι ο φρουρός της γλώσσας, ο θησαυροφύλακας των λέξεων.
Κάθε λέξη είναι ένα έκπαγλο μνημείο πολιτισμού, ένα άγαλμα γλωσσικό. Οι τόνοι, τα πνεύματα, οι οξείες και οι περισπομένες μας, οι δασίες και οι ψηλές μας, είναι πανέμορφα μέλη αυτών των γλωσσικών αγαλμάτων. Ας πάψουμε να ακροτηριάζουμε τα μνημεία και τα αγάλματά μας, αποκόπτοντας τα ωραία αυτά μέλη τους. Θα συγχαρώ κλείοντας τις δύο ποιήτριες μας, οι οποίες σε καιρούς υπέρτατου καταναλωτισμού που επιβάλλει ως ιδανικά την ευκολία, την ταχύτητα και την προχειρότητα, θα τις συγχαρώ λοιπόν που αυτές εξέδωσαν τα μαρκινάλια στο πολυτονικό μας σύστημα, με τις δασίες, τις ψηλές και τις περισπομένες στα ποίηματά τους, χωρίς να κοροτηριάζουν και να σελγούν πάνω στα ίδια τα γλωσσικά αγάλματα που δημιούργησαν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μακρύβη. Αγαπητοί φίλοι, θα παρακολουθήσουμε τώρα ένα εξαιρετικό βίντεο που ετοίμασε ο φίλος ποιητής, σύντομο βίντεο, που ετοίμασε ο φίλος ποιητής Ανδρέας Τιμοθέου για δύο ποίηματα των ποιητριών μας. Περιλαμβάνονται τα ποίηματα «Η ακοή της ακοής» της Μόνας Σαββίδου Θεοδούλου και το «Ως φόρτο» της Έλενας του Μαζί Ρεμπελίνου.
Μόνον η γραφή, αυτή η ροή που γυρεύει να μετατρέψει την άγωνη γραμμή σε γόνιμο, να ζωγραφίσει επιτέλους το πρόσωπό σου. Αυτή η ροή που ζητά να σβήσει την άγωνη γραμμή που συθλίβει το πρόσωπό σου, που αγωνίζεται να ελευθερώσει το πρόσωπό σου, με ένα όνομα, βλέμμα τρυφερό, που χαϊδεύει το πρόσωπό σου και απομακρύνεται. Να μου φέγγω. Ο ποιητής καλπάζει με το έρευο συνεπιβάτη. Κλέβω τις λέξεις σου, φίλε συναξιδιώτη, να μου φέγγουν με την άδειά σου πάνω από το σκότος. Η λέξη. Στέκεσαι μπροστά στη μισάνυχτη πόρτα και προφέρεις αργά τη λέξη. Περνούν οι ώρες, περνούν οι μέρες, τα χρόνια, οι δεκαετίες. Εσύ προφέρεις τη λέξη, χωρίς να φτάνεις στην ολοκλήρωσή της. Μια λέξη, μια ζωή, ναι. Όλος ο χρόνος, η αιωνιότητα για μια λέξη. Αυτήν, που όταν υποθεί με ακρίβεια εσωτερική, θα έχεις γεννηθεί για δεύτερη φορά ή ίσως για τρίτη. Και αυτός που καλείς θα απαντήσει για πρώτη φορά. Δεν είναι μόνο. Στις στοές του σώματός μου συνεχίζεται η πομπή των φωνών. Η λέξη δεν είναι μόνο λέξη. Σφάγιο που το μετατρέπουμε σε θεότητα ιδέμονα, σε απαραίτητη τροφή του εγώ μας, για να αντέξουμε το μέγεθος της βίας μας. Υψηλοί πολιτισμοί, λεπτέστητοι πολιτισμοί, με πόδια βουτυγμένα στο αίμα. Κοινωνία. Βγαίνουμε στην αγορά. Γεμίζει το καλάθι μας λέξεις. Τις καρφώνουμε στο πέτο και επιστρέφουμε. Γεμίζει το σπίτι πεταλούδες. Άρτιτλο. Κάποτε ένα βλέμμα βαθύ θα με επισκεφθεί ξανά. Το γνωρίζω. Η νέα ζωή. Κάθε γυναίκα που έπαιρνε το μωρό στην αγκαλιά της, του φιλούσε το χέρι. Προσκυνούσε το μέγα θαύμα της ζωής. Στα χείλη όλο το κορμί. Πώς δεν το πρόσεξες? Ο νους σου στο δίθεν παιχνίδι. Ήταν αλλιώτικος αυτός ο μέγας σεβασμός, μια αυτοστιγμή τελετουργίας βιβλικής. Ως χόρτον, ο θάνατος ταπεινώνει, μας δείχνει τα όρια της ιήσεώς μας. Ο θάνατος ενός ζώου μοιάζει με το ποδοπάτημα ενός αδειολούλουδου. Μπορεί να συμβεί από την πρώτη μέρα της άνθησής του, λίγο αργότερα. Το ζώο πάντοτε πεθαίνει εμπλήρη αθωότητη. Ζει εμπλήρη αθωότητη. Τα ζώα είναι οι θεοί μας. Είναι οι μαστοί που καταβροχθίζουμε σαν αιώνια βρέφη. Είναι η αβάσταχτη ενοχή μας. Γίνεται. Μα τέλος πάντων, μιλούμε για το φως, τη γραφή και το κέντημα, τους φθόγκους και τις σταυροβελονιές. Μιλούμε για μεσάνυχτα, βαθύ όρθρο, χαράματα, αγρυπνίες. Γίνεται να χάνεις τα γυαλιά σου. Οι μοναδικές μας ποιήτριες αναλύονται σε φως, μεταμορφώνονται. Γίνονται ρήματα για να προσφέρουν την ιδιοπρόσωπη για κάθε μια ποιητική γραφή τους, ως απόσταγμα μεστομένης ποίησης και διάπειρης βιωματικής γραφής. Δεν τις αφήνουν να κοιμηθούν τα οδυνηρά της μνήμης και ως ερευνήτριες του φωτός αναζητούν
τη μία λέξη, τον ένα στίχο, το ένα ποίημα που θα τις διασώσει από το χαόδες κενό. Γνωρίζουν πολύ καλά πως η τραγωδία δεν φορά μάσκα. Ας πούμε ότι η σελίδα είναι μια πόρτα μισάνοιχτη και η στίχη του πρώτου κιόλας ποίηματος, η άγνωστη μέσα φωνή που μόλις και ακούγεται, από ένα πρόσωπο που μόλις αχνοφαίνεται, από ένα σπίτι που μόλις υποθέτεις, από μια ιστορία μοναδική που κάποιος άλλος έζησε και ολότελα αγνοείς. Και είναι αυτή η αιτία που η φωνή δεν είναι πάντα πρόθυμη, ούτε και ευπροσίγουρη, μα είναι φορές που σαν φωτεινή επιγραφή αναβοσβήνει στον ξένο την προειδοποίησή της, γιατί το σπίτι όπου εισέρχεσαι δεν σε θέλει ανίδεο, μα υποψιασμένο. Πρέπει να το γνωρίζεις, να προγνωρίζεις ότι ουδόλως πρόκειται για επίσκεψη σε σαλονάκι θαλπορής, ούτε για τσάι απογευματινό με κουλουράκια ολόφρεσκης ανταλλαγής, ανίας και φιλοφρονήσεων. Πρέπει να το γνωρίζεις ότι ο νοικοκύρης του σπιτιού δεν είναι ένας οποιοσδήποτε αστός, ένας φιλήσυχος οικογενειάρχης, αλλά κάποιος που έχει μια ξεχωριστή διπλή ταυτότητα. Είναι πρόσφυγας και είναι και ποιητής. Και αυτό τον κάνει 2 φορές πρόσφυγα. Όμως στο σπίτι αυτό που ήρθαμε 2 συγκατοικούν. Το γράφει και στο κουδούνι του εξωφύλου. Έλενα του Μαζί Ρεμπελίνα και Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου. Μία μοίρα κοινή, μια πατρίδα τεμαχισμένη στα 2, μία φιλία για 2 και τέλος μία εξομολόγηση επί 2, μήπως και ο πολλαπλασιασμός φέρει επιτέλους τη διαίρεση να μοιραστεί ο πόνος για το ανολοκλήρωτο. Την πόρτα μας την ανοίγει Μόνα που με λόγια κοφτά και σύντομα μας προειδοποιεί. Πίσω από κάθε ποίημα κρύβεται μια προσφυγιά. Και είναι διπλή αυτή η προσφυγιά, αφού το ποίημα δεν είναι τίποτα άλλο από μια διαμαρτυρία για την έξωσή μας από την πρώτη ατραυμάτιστη αίσθηση του κόσμου, τότε που μια βίαιη κίνηση μετατόπισης απότομα μας γκρέμισε σε μια νουάρ πραγματικότητα. Γιατί όπως γράφει και ο Ορέστης Αλεξάκης, αναφερόμενος στην προσφυγιά όλης της ανθρωπότητας, διωγμένη από την όμορφη πατρίδα, τώρα στους δρόμους των γυμνών ορών, νομάδες ουρανών, αλείς άστρων, εμείς, οι δόλοι πρόσφυγες του απάνω κόσμου. Είναι όμως και η άλλη, η κυριολεκτική προσφυγιά, αυτό που οι 2 ποιήτριες μοιράζονται. Η Μόνα φέροντας το σημάδι της ήδη στο κύτταρό της από τους μικρασιάτες, βιώνοντας τη βίαιη εκρίζωση της νεότητάς της το καλοκαίρι του 1974 από το μαγευτικό Βαρόσι, συνομιλούν με το παρελθόν του παρόντος τους και αναθέτουν στην ποίηση να αρθρώσει την ανομολόγητη κραυγή. Είναι η κραυγή που επιστρέφει στην ύπαρξη την αυθεντικότητά της, επιτρέποντάς της να ιτηθεί αξιοπρεπώς ή να θριαμβεύσει απροσδόκητα μες στην ασφάλεια της γλώσσας. Η γλώσσα είναι το όχημα της μεταφοράς τους από τον χρόνο της καταστροφής στην καταστροφή του χρόνου. Και αυτό μόνο με τη μεταφυσική του στίχου μπορεί να γίνει κάποτε εφικτό. Ως εκ τούτου, η Έλενα του Μαζί αναζητά τη γλώσσα εκείνη που οδηγεί σε μια ξεχωριστή ποιότητα ελευθερίας, φέρουσα ψήγματα μιας λάμψης καταγωγικής και χρυσαφένειας που όμως δεν βαραίνει την ύπαρξη με το χρυσάφι της, αλλά την ελαφρώνει. Οι στίχοι της λοιπόν θα μπορούσαν να είναι κεφάλαια και ενότητες, τίτλοι μιας μελέτης για το μεγάλο ζήτημα της ελευθερίας, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο θέασης οντολογικής μα και συμπαντιαίας. Γιατί η ελευθερία για την Έλενα είναι ο τρόπος να δοξαστεί ο λόγος ως φάλαγγα ήχων και ρυθμού που αντιτάσσεται στην αιχμηρότητα που διαπερνά τα ανίδεα όντα. Είναι εκείνη η δυνατότητα που μόνη της πορεύεται με ένα λιανό κεράκι προκειμένου να φέξει και να φωτιστεί, αφού η παρουσία της φωτίζει αλλιώς τα περάσματα από τα υπόγεια στο φως, αποκαλύπτοντας τα άδεια πρόσωπα κάτω από τα προσωπία και αφήνοντας εκτεθειμένο και γυμνό έναν ναρκισσισμό που τίποτα δεν σέβεται, έναν ομφαλοσκοπικό ναρκισσισμό, κοφό αλλά λαλίστατο μες στην τυφλότητά του. Αυτόν καταγγέλει και την υποκρισία του καταδεικνύει ως πρώτη μας ταυτότητα, που όμως δεν είναι η ανθρώπινη
εν τούτης κατορθώνει, όπως γράφει στο ποίημα η άλλη γλώσσα, να ζει μέσα στο μύθο της πραγματικότητας και να αγνοεί τη φωνικότητά του. Η ελευθερία ταυτίζεται στην ποίησή της με την αναγνώριση, με την κίνηση αλλά και με τον χρόνο. Είναι το βλέμμα λοιπόν προς τον άλλο, που ξεκίνησε και έρχεται και που σε καμία περίπτωση δεν φέρει το πρόσωπό μας, αλλά το δικό του, τη σαρκωμένη περηφάνεια και ιστορία του, αυτόν τον άλλον κόσμο που οφείλουμε να σεβαστούμε ως κάτι ακριβό, μαζί με το δικαίωμά του να υπάρξει και να αναγνωριστεί η επιθυμία του. Η ελευθερία για την Έλληνα έχει σχέση με τον χρόνο και την απόσταση, την προσμονή που μετριέται με την ανάσα και τη διάρκεια. Έχει σχέση απόλυτη με την καρτερία. Δεν επιτίθεται ούτε απαιτεί, μα περιμένει σιωπηλά την ώρα της ορίμανσης, σαν το ελάχιστο διάστημα από την εισπνοή στην εκπνοή ή αλλιώς από την πρώτη κίνηση του καρπού μέχρι την χειραψία. Η Έλενα επιχειρεί κάτι μοναδικό. Ασχολείται με την ηθική της ελευθερίας, αναζητώντας την πρωταρχική αυθεντικότητά της. Η βούλησή της για αυτήν είναι η βούληση για το είναι, στην πλήρη του κατάφαση, άγοντας προς εκείνη τη γνώση που αποκαλύπτει την τραγικότητα του όντως όταν επιχειρείται ανενδίαστα η κατάργησή του. Η ελευθερία για την Έλενα έχει ιδιότητες και σημαίνει γεννά και ελευθερώνει, αναγνωρίζει και ελευθερώνει, αναζητά το νόημα και πάλι ελευθερώνει, προσιλώνεται στην ομιλία του ερωτικού σώματος και του επιτρέπει κάθε μορφής φτερούγισμα. Η ελευθερία είναι ο συντονισμός με τον ρυθμό του κόσμου, όπως αυτός προκύπτει από τη σύνθεση και συνύπαρξη των πλέον ετερόκλητων στοιχείων της φύσης για να ακουστεί ο ήχος της ανεκλάλητης γλώσσας. Ελευθερία σημαίνει να γεννάς τον άλλον, τον κάθε άλλον, άνδρα, γυναίκα, παιδί, ζώο, πουλί, δέντρο, πεταλούδα, ταπεινό αγριολούλουδο και άστρο και να τον αφήνεις να φύγει. Ελευθερία είναι μόνο ένα βλέμμα. Αν τη ζητούσαν λοιπόν να παρουσιάσει μία διατριβή, εκείνη θα παρέδιδε μια ζωγραφιά με ένα πουλί αχνά ζωγραφισμένο, τόσο αχνά ώστε ούτε κι αυτή η πένα να πληγώνει με την οριστικότητα του διαγράμματος το σχήμα της ελευθερίας του. Και αν τη ζητούσαν τον τίτλο της διατριβής, θα έγραφε μόνο μία λέξη, εμπιστοσύνη. Πρόκειται για την εμπιστοσύνη που εξασφαλίζει η χάρις της αγάπης, προαπαιτούμενο και ασφάλεια για την ελευθερία των φτερών, καθώς δημιουργεί έναν ουρανό αποδοχής να πλέει μέσα του η ετερότητα. Η συνάντηση τώρα είναι το δεύτερο κυρίαρχο ζήτημα που ορίζει την προβληματική της ποίησής της. Πρόκειται για τη συνάντηση με τον εαυτό και με τον άλλον. Μόνο που στη συνάντηση αυτή κυρίαρχο ρόλο έχει η γλώσσα, η φωνή του άλλου, ακόμα και του σώματός του, όταν αυτό εράται. Και επειδή, όπως λέει και ο Μπόρχες, ο υπομονετικός λαβύρινθος των γραμμών με τις οποίες ζωγραφίζει ο ποιητής τον κόσμο εν τέλει την εικόνα του δικού του προσώπου σχηματίζουν, γι' αυτό και η Έλενα θέτει ως σημείο συνάντησης και αναγνώρισης το πρόσωπο. Εκεί συναντά τον εαυτό της και με τη βοήθεια της γραφής, εκεί όμως και τον άλλον. Πρόκειται για το ανώτερο στοιχείο γνώσης, την αυτεπίγνωση, που μόνο η ασφάλεια της γραφής εξασφαλίζει όταν η σύνδεση με την εσωτερική ροή απομακρύνει την ψυχή από την άγονη γραμμή όπου διαβιούσε. Είναι στιγμή που δίνεται ένα όνομα σαφές στην μορφή, απελευθερώνοντας ουσιαστικά το πρόσωπό της. Και όσο και αν μοιάζει επώδυνο αυτό, η γραφή ξέρει να συμπεριφέρεται με σοφία τρυφερή στο πάσχον υποκείμενο, αφού τη γάζα και αποκαλύπτει το τραύμα, την ίδια εκείνη στιγμή με έναν τρόπο μαγικό το επουλώνει. Μόνον η γραφή, αυτή η ροή που γυρεύει να μετατρέψει την άγονη γραμμή σε γόνιμη, να ζωγραφίσει επιτέλους το πρόσωπό σου. Ενώ λοιπόν η γραφή αναλαμβάνει τη συνάντηση με τον εαυτό μας, η γλώσσα αναλαμβάνει τη μεταφορά μας στον άλλον, προκειμένου να επισυμβεί η ουσιαστική συνάντηση. Ποιο είναι όμως αυτό που εμποδίζει τη συνάντηση αυτή? Είναι η ώρα εδώ να μιλήσουμε για ένα καθοριστικό στοιχείο της προβληματικής της ποίησης της Έλενας του Μαζί. Πρόκειται για τα σύμβολα και την ανέκαθεν δυτή τους σημασία.
Αν και στην πρώτη τους ερμηνεία λειτουργούν ως μέσο αναγνώρισης στην επαφή με άγνωστό μας πρόσωπο, κάποτε, σε ένα άλλο επίπεδο, καθορίζουν με τρόπο ασφικτικό την ύπαρξη, καταργώντας σταδιακά τον ζωτικό της χώρο και καθυλώνοντάς την στη δική τους ακινησία. Είναι η στιγμή που οι άλλοι δεν τις αναγνωρίζουν την ελεύθερη κίνηση, καθώς παγιδευμένοι στη σκηνική performance τους αντικαθιστούν την αλήθεια με την παράσταση και άλλοτε προσιλωμένοι σε κείμενα ποικίλων προβολών επιλέγουν αντί για την πραγματική ζωή τη στήρα μίμησή της. Γράφει στο ποίημα προφητικών. Εκείνο που σταυρώνεται είναι η σάρκα. Πάνω της στεριώνουν τα πνεύματα των άλλων, χαράζονται οι ειδονές των άλλων, γύρω της στροβιλίζεται ο κυκλώνας των συμβόλων, ιδρύονται οι ταυτότητες, γράφεται η ιστορία. Εκείνο ωστόσο που τη διασώζει είναι και πάλι η γλώσσα και συγκεκριμένα το ρήμα. Το ρήμα για την Έλενα κατέχει θέση στοιχείου ταυτότητας. Συμβολίζει την κίνηση και περιγράφει το είναι που προχωρά ελεύθερο προς τον άλλον. Το ρήμα είναι το όνομά της, που όταν της αναγνωρίζεται, πάβει να είναι ήχος απλός και συλλαβές, αλλά βλέμμα που την χαϊδεύει τρυφερά και απομακρύνεται. Θα πει, το όνομά σου είναι το ρήμα της οντότητάς σου. Αυτό το ρήμα μάλιστα γίνεται την ίδια στιγμή σωσίβιο και φακός ή καλύτερα λάμπα θιέλης, προκειμένου να διέλθει αλόβητη μέσα από τον πνιγμό και το σκοτάδι που άλλοι τη κληροδοτούν δίκην οδυνηρού αντικατοπτρισμού. Τούτη την άδικη κληρονομιά του σκοταδιού παλεύει να αρνηθεί πολεμώντας με φαντάσματα που επιθυμούν να της αφαιρεθεί ο λόγος. Γράφει στο ποίημα «Βίος άνευ λόγου». Έρχεται κάποτε ένα φάντασμα και σου κλέβει το σώμα. Έρχεται αδυσόπιτο, ακόμα και όταν φυτευτεί ο σπόρος στο σώμα της μάνας σου. Έρχεται και καταργεί τη θέση σου στον κόσμο, τη φωνή, την ειδονή, την ιστορία σου. Ένα φάντασμα που πλανιέται πάνω από τη μάνα σου. Μια σκιά που τη σκεπάζει, προτού καν συλληφθείς. Ιφηγένεια και σφάγιο λοιπόν, εκείνη και κατ' επέκταση κάθε γυναίκα, μετατρέπεται σε καθρέφτη και τροφή αυτών που αδιαφορούν για το έμφυλό της σώμα, αδυνατώντας να υπερβούν ερμηνείες, διαστρεβλώσεις και δομές και φυσικά το όριο του μύθου. Θα πει στο ποίημα «Έρος και αφιλία», άναυδη στην αγκαλιά της αγριότητας και του διπλού προσώπου, ανυπεράσπιστη, έκθετη σε αγωνισμένα δόντια. Μόνο που στην περίπτωσή της, η Άρτεμις αντικαθιστά το σφάγιο γυναίκα με ένα ελάφι. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος που ταυτίζει την ιστορία της με εκείνη των δέντρων, των ζώων και πουλιών, αναζητώντας τους λόγους που κάποιοι φέρονται με τόση ελαφρότητα απέναντι στην ύπαρξη. Αυτόματα ο συνειρμός με μετέφερε στην ανυποψία στην Νίνα του Τσέχοφ. Στις όχθες μιας λίμνης ζούσε ελεύθερη και ευτυχισμένη σαν τον Γλάρο. Αγαπούσε τη λίμνη σαν τον Γλάρο. Αλλά ένας άνθρωπος πέρασε κατά τύχη, την είδε και μη έχοντας τίποτα καλύτερο να κάνει, την κατέστρεψε. Όπως αυτόν εδώ, τον Γλάρο. Στο ποίημα «Νόμος ανθρώπου 1», η Έλενα θα πει: αν είσαι λεμονιά, αν είσαι ελάφι τρυφερό, αν είσαι περιστέρι αμέριμνο που επισκέπτεται χαράματα ένα παράθυρο ανοιχτό για λίγους σπόρους και νερό, ποιος είναι αυτός που αποφασίζει να σου ξεριζώσει τη μήτρα, ποιος σου αφαιρεί το μέλλον, την ιστορία, ποια εντολή του οπλίζει το χέρι να στοχεύσει την καρδιά σου, να σε ρίξει στη γη και να τραφεί από τις άρκες σου. Ωστόσο, σε αυτή την αέναη πάλη της ψυχής διακρίνονται δύο ολόφωτα νήματα που τη συνδέουν με το άγνωστο άπειρο και την πηγή. Το πρώτο είναι η φύση, τα ζώα, η θάλασσα και τα πουλιά, που διδάσκοντας αθωότητα και ελευθερία επαναφέρουν το νόημα και βέβαια τη συνείδηση. Υπάρχει όμως και κάτι απείρως πιο σωτήριο και κατευναστικό, και αυτό δεν είναι άλλο από ένα και μόνο βλέμμα, που θα την αντικρίσει και θα την αποδεχτεί μες στο φανέρωμα του φωτός, καταργώντας διαπαντός την τυφλότητα. Να ριζώσει ο τρίτος οφθαλμός, η μνήμη να καλπάσει ελεύθερη ως την πηγή, να γυμνοθεί το λαμπερό κουκούτσι με το άνθος του νου.
και η θάλασσα γαληνεμένη να ενώσει τα όντα με τους θεούς τους. Εύχομαι στην αγαπημένη Έλενα, αλλά και σε όλους εμάς, αυτή την απαράμιλη ένωση που οριστικά λυτρώνει. Αναφερόμενη τώρα στη φίλη ποιήτρια Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου, τη συγκάτοικο της δεξιάς σελίδας, θα ήθελα να σταθώ αρχικά σε δύο βασικούς πυλώνες της γραφής της. Ξεκινώ με τη μνήμη, που με την άνεση συγγενή πρώτου βαθμού και όχι επισκέπτη, κυκλοφορεί στους χώρους του βιβλίου και κυριολεκτικά τους κυριεύει. Ή μάλλον χειρότερα, δεν είναι παρουσία ορατή που εμποδίζει την κυκλοφορία των ενίκων του, αλλά είναι μνήμη θόρυβος και τριγμός, σαράκι που τρώει τα σανίδια της ψυχής και τρέφεται από αυτήν. Είναι μνήμη οικόσιτη και μνήμη κέντημα στη σάρκα, ώστε να μην ξεχνιέται και ξεχνά. Κι ίσως γι' αυτό η Μόνα ως γνήσια ποιήτρια που διεκδικεί το ανέφικτο, αντιστρέφει τον χρόνο και διαστέλλοντας τις δυνατότητές του μας προτρέπει στην επανάληψη του χτες, σε ένα παρόν ολότελα ανακαινισμένο, προκειμένου τίποτα να μην χαθεί οριστικά. Μιλά για αναβίωση στιγμών που δραπετεύοντας από τη μνήμη και τα κλειστά σεντούκια της, θα επανέλθουν ολόσωμες στο τώρα. Η επιθυμία της μάλιστα αυτή, ως πόθος ευσεβής, παραπέμπει στην άρνησή της να συμβιβαστεί με τις χαμένες πατρίδες της ψυχής και της ζωής της. Στη γραφή της Μόνας, η μνήμη οδηπορεί και επιστρέφει, τρέφεται με ονόματα αρχαία και κουβαλάει ένα χρέος παμπάλαιο που αναθέτει στην γραφή να το πληρώσει. Ονόματα αρχαία, κρίσταλα, κρίσταλα, τα καταπίνω να μην χαθούν, να μην μου τα κλέψει η λύθη και εκπέμπουν φως μέσα από τις φλέβες μου. Την κατοικεί το παρελθόν και είναι ένσαρκο, καθώς φέρει τη μυρωδιά πόλεων και ανθρώπων, μια μουσική επίμονη που δυναμώνει και την κρατάει εξάγρυπνη τα βράδια. Γι' αυτό και αναθέτει στους απόντες νεκρούς να ελαφρύνουν τα φορτία των ζώντων την ίδια ώρα που παραγγέλει στους ζωντανούς να ακούνε ακατάπαυστα τον τριγμό των οστών και να καταγγέλουν αυτούς που επιχειρούν να αφυδατώσουν τη μνήμη. Απαγορευμένη ζώνη. Alt. Μη φωτογραφίζετε. Alt. Αφέμαξη αισθήσεων. Αποστράγγιση μνήμης. Alt. Έτσι νομίζετε. Ποίημα που με τη δύναμή του με παραπέμπει στο ανατρεπτικό ανάλογο του Κυριάκου Χαραλαμπίδη όταν στην Μεθιστορία του 1995 έγραφε «Για να παραγραφεί αυτό το ανώσιον, ο χώρος όπου εγένετο πρέπει να μην υπήρξε. Ψεύτικος σκύλος, ψεύτικη μάντρα φυλάγει. Η Κύπρος δεν υπάρχει. Καταργείται ως χώρος τραγικών συμβάντων». Η Μόνα ξεγλιστρά από τη λύθη και έχει τη λέξη ως λέμβο-σωστική για να αποτρέπει τον πνιγμό, εντάσσοντας μες στη διαχρονία της νοήματα πριν, αλλά και πάνω από το νόημα, αποκαλύπτοντάς της το εύρος μιας δυνατότητας που δεν έχει ακόμα οριστικά διανοιχτεί, καθώς η ίδια η λέξη φέρει ψήγματα ή αλλιώς μια κάποια μόνο υποψία από το πλήρες κείμενο του αρχικού λόγου. Η γλώσσα κρατά για την Μόνα το αποκαλυπτικό κλειδί της άλλης γνώσης. Ως εκ τούτου, όλα τα ποίηματα απογραφής του χτες και του σήμερα που μας εμπιστεύεται δεν είναι παρά η θαυμαστή διήγηση της φρίκης και απόγνωσης που η γραφίδα της την κάνει παραμύθι, αποζητώντας στο μεταξύ τον τρόπο εκείνο που θα την οδηγήσει μεταμορφωμένη στο φως. Κάποτε όμως τα πράγματα παίρνουν μια άλλη απροσδόκητη τροπή και η μνήμη τότε καταντά τυραννική, αναγκάζοντάς την να επινοήσει μια άλλη ανάστροφη σωτηρία, τη λύθη, που όμως και αυτή υπονομεύεται από έναν απρόβλεπτο παράγοντα, τα αποθυμένα, καθώς όταν στρογγυλοκάθονται στο ασυνείδητό μας, καμιά εκούσια έξωση δεν μπορεί να τα διαλύσει. Γράφει. Μα να περιμένεις τη λύθη με τόση ανυπομονησία, να μετράς τις ώρες, τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα για να ξεχάσεις. Καταργείται το αποθυμένο, η θελημένη απόσβεση αυτού. Είναι και αυτή μια θλιβερή σωτηρία. Στους στίχους της Μόνας όμως η μνήμη λειτουργεί και ως επιστροφή στην πρωτογενή αίσθηση των πραγμάτων, σε αυτήν που μόνο το σχολείο της φύσης μπορεί να μας διδάξει ως υπενθύμηση μιας αταραξίας ανάλογης με τον βουνόν Απρίλη μήνα.
τότε οι κερασιές λειτουργούν ως παυσίλιπο και η φύση χαρίζει την απεραντοσύνη της σαν ένα σκηνικό όπου πλέον το εγώ, αν είναι τυχερό, πάβει να είναι ο πρωταγωνιστής, αλλά ενώνεται με το όλον. Σε αυτή την ένωση, ωστόσο, εκείνο που επιμένει δυστυχώς να προεξέχει είναι το θέατρο και η τραγωδία. Το θέατρο στην ποίηση της Μόνας γίνεται αγωγός του δράματος, μια μάταιη υπενθύμηση της δικαιοσύνης που δεν κατορθώσαμε να διδαχτούμε παρά την αντίχηση του προαιώνιου θρήνου. Θέατρο, τάχα βουβό και ρυπωμένο, αντυχείς και ενορχιστρώνει τον πόνο μας. Η τραγωδία δεν φορεί μάσκα, δεν μεταμφιέζεται η τραγωδία. Εκείνο ωστόσο που βοηθά την ψυχή να επιπλέψει είναι η λέξη και η ενόραση. Γι' αυτό και από τις λέξεις που προδίδουν μια στοική στάση ζωής όπως οι λέξεις εγκαρτέρηση και μακροθυμία, η Μόνα προτιμά να επιλέξει λέξεις ψωμιά που θα θρέψουν την ακόρεστη ψυχή και αν δεν τις βρίσκει, σπέβδει να τις κοιτάξει στην οθόνη του μυαλού, αφού προηγουμένως βέβαια η ίδια τις κατασκευάσει. Θα πει στο ποίημα άγνωστες λέξεις. Εσύ λες ένα σκοτεινό πηγάδι η ψυχή. Εγώ βλέπω ένα πολύφωτο στον ουρανό. Η φύση στην ποίηση της Μόνας μάλιστα αποδεικνύεται ανώτερη από την προνοητικότητα των ανθρώπων, καθώς διδάσκει μέσα από την ισορροπία του δέντρου αυτό που ακόμα εκείνοι μάχονται ανεπιτυχώς να αποκτήσουν, την εσωτερική τους ισορροπία. Στα μαργινάλια τα ποίηματα ποιητικής ορίζουν τον δεύτερο πυλώνα της γραφής της, αποκαλύπτοντάς μας τις πολλαπλές ιδιότητες της ποίησης. Αρχικά η Μόνα επιχειρεί μία ανατροπή στη σχέση της ποίησης με τον χρόνο. Ενώ δηλαδή θα περιμέναμε τα ποίηματα να οριμάζουν με το πέρασμα του καιρού, εντούτοις φαίνεται πως ο καιρός μεστώνει με τα ποίηματα, καθώς μέσω ενός ιδιότυπου παιχνιδιού συμφιλιώνεται με τον φθαρμένο εαυτό, αγαπώντας τον. Όπως, λέει, η ώριμη γυναίκα τη θηλυκότητά της. Και είναι η σύνδεσή της με τον αρχαίγωνο ρυθμό του λόγου αυτό που υπαγορεύει την έμπνευση, όπως αυτός εγκαταβιώνει στην φύση ακόμα και στον κτύπο της καρδιάς, μια έναη δηλαδή προσήλωση της ακοής στους ψιθύρους του απείρου. Ακρόαση χωρίς ακοή. Η ακοή ενός μαέστρου, η ακοή ενός ποιητή, από το σύμπαν το ρόπτρο της έμπνευσης, χαράσει λέξη στο σώμα του ποιητή, σαν σε λευκό χαρτί. Αυτή η άλλη ακοή είναι που συγκυρίζει το ατακτοποιητό παρόν, όταν παρισφραίουν σε αυτό τα ακατάστατα του παρελθόντος. Γραφή λυτρωτική που ελευθερώνει και αποκαλύπτει, μια αντιστροφή, κατά την άποψή μου, στον απαράλλαχτο προβληματισμό του αναγνωστάκη, που υποστηρίζει πως η ποίηση δεν είναι ο τρόπος να μιλήσουμε, αλλά ο καλύτερος τείχος για να κρύψουμε το πρόσωπό μας. Για την Μόνα, τα πράγματα μπαίνουν σε μια άλλη εξαιρετικά ενδιαφέρουσα σειρά στο ποίημα με τίτλο «Ποίηση». Αναρωτιέται, είναι απόκρυψη του εαυτού, είναι μυστική οδός, είναι μετερίζει και υπέρβαση, για να καταλήξει τελικά, δεν είναι ελευθερία λόγου, είναι όμως λόγος ελευθερίας. Και η ελευθερία συνίσταται στη δυνατότητα της ποίησης να μετουσιώνει τα πάντα σε λόγο, άρνησης ή κατάφασης δεν έχει σημασία, πάντως σε λόγο που αναλαμβάνει να εγγράψει τις διαβαθμίσεις του κενού ανάμεσα στα δύο. Η Μόνα πιστεύει σε μια ποίηση που άλλοτε θαυμάζει και αναφωνεί, κατευθύνοντας τον λόγο στην απόδοση του φευγαλαίου και μεταμορφώνοντας τις λέξεις, όπως λέει, σε πεταλούδες. Και άλλοτε καταγράφει μια ποίηση που ανασύρει από το βάθος του νου ένα κήτος που σπαρταρά. Θα πει στο ποίημα λεπτομέρειες. Στην άκρη της γλώσσας, στην άκρη, οι σημειώσεις από πελώρια κύματα μέσα από το βάθος του νου ξεβγάζουν το κήτος που σπαρταρά στην καρδιά προς την ακτή. Λεπτομέρειες, θα μου πείτε, του περιθωρίου. Και ίσως εν τέλει, αυτές οι λεπτομέρειες του περιθωρίου, αντίστοιχες των σημειώσεων περιθωρίου που είναι τα μαργινάλια, να αποτελούν υπενιγμό ασυνείδητο για τον τίτλο της παρούσας συλλογής, μόνο που εκείνο που δεν διευκρινίζεται είναι το ακριβές θέμα του κειμένου που κοίταται οριστικό και αφήνει ολόγυρά του το άγραφο κενό να υποδεχτεί τις σημειώσεις, τις παραπομπές και ίσως τις μινιατούρες των σχολιασμών που τα ποίηματα αυτά αποτελούν. Ποιο είναι λοιπόν το κύριο κείμενο και ακριβέστερα ποιο είναι το σώμα του κειμένου που αναγκάζει με την ακινησία του τις δυο ποιήτριες να παρέμβουν
θαρρείς υποδεικνύοντας κινήσεις διορθωτικές στον συγγραφέα του. Το κύριο σώμα του κειμένου είναι, κατά την άποψή μου, το σώμα της ύπαρξης με την οριστικότητα των βίαιων χαράξεων όσων αγνόησαν την επιθυμία του, συντάσσοντας ένα συμβόλαιο δυσβάσταχτο που οι δυο ποιήτριες με σημειώσεις περιθωρίου παλεύουν να ελαφρύνουν. Είναι όμως και το σώμα της πατρίδας, της όποιας πατρίδας, είτε αυτή ονομάζεται Κύπρος και Μικρασία, είτε ερωτική νεότητα, είτε ίσως και μητρική αγκαλιά. Και αν τα ποίηματα που διαβάζουμε είναι η εξέλιξη τούτων των σημειώσεων, εγώ μπήκα στον πειρασμό να φανταστώ τις διάσπαρτες λέξεις που πρωτοσημείωσε η κάθε μια ποιήτρια στο περιθώριο της σελίδας. Λέξεις σκοτεινές, μα και ηλιόλουστες, που τις δανείστηκα ωστόσο από τα ποίηματά τους. Έλενα. Ρομφέες, δηλητήριο, θηρευτής, όρια, φάντασμα, πετρώνη, φωνέας, αφιλία, σφάγιο, έκθετη, νάρκισσος, τσεκούρια, ξεριζώσει. Αλλά και φωτεινές της Έλενας. Βλέμματα, τρυφερότητα, αναπνοή, άστρο, ελάφι, αθωότητα, νήμα, σπλαχνίσου, χάρις, πουλί, άβρα, χαϊδεύει, θεϊκότητα, αμέριμνο, ροή και τέλος ανεμπόδιστο. Μόνα. Προσφυγιά, λιγμός, αποσυντονίζει, αγκαθερό, θύραμα, αμμώνει, σχίζει, πυροβολείται, βέλη, έρευος, θυσίες. Αλλά και κρίσταλα, άβρα, ροδόσταμο, φέγγουν, περηφάνεια, κάθαρση, πολύφωτο. Η Μόνα και η Έλενα είναι δύο ποιήτριες που αγαπώ αλλά και θαυμάζω. Για τη λιτότητα και την αίσθηση του μέτρου των πραγμάτων, την οικονομία και την ακρίβεια, το βάθος και την εξομολόγηση, την απογύμνωση και το ανεπιτίδευτο. Τα μαργινάλια καταγγέλουν τη στέρηση των δικαιωμάτων της ψυχής και το επιχειρούν με όχημα τον χρόνο. Τόσο τον παρελθοντικό των ακυρώσεων και φαντασμάτων, όσο και τον μέλλοντα, τον απειλητικό μες στην ασάφειά του, που όμως και οι δύο συμπτύσσονται στο παρόν του κειμένου που συναιρεί τα διεστώτα. Η Μόνα μιλά για μια αγάπη γέφυρα και μία μνήμη που θυμάται ακόμα κι αν ξεχνά, καταλήγοντας να προσκυνά ευλαβικά το θαύμα της ζωής, δίνοντας χειροφύλημα σε νεογέννητο βρέφος. Η Έλενα κρύβει μες στην παλάμη της κοχύλια και ανθούς κυτρομιλιάς, περνάει μέσα από τυφλούς και έχοντας πλάι της ελάφια, δέντρα και πουλιά, κατευθύνεται προς τη συνάντηση με ένα βλέμμα και μία φωνή. Θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό και τις ευχαριστώ που κάπου στη διαδρομή συνάντησαν και εμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Λουκίδου, για αυτή την εξαιρετική ομιλία και ήρθε η ώρα να ακούσουμε την αντιφώνηση των ποιητριών. Ευχαριστούμε η Έλενα και εγώ, τους εκλεκτούς ομιλητές μας, εξαίρετους φιλόλογους και αναλυτές της λογοτεχνίας, την αγαπημένη φίλη από τη Θεσσαλονίκη, ευτυχία Αλεξάνδρα Λουκίδου, το περίσσευμα της αγάπης της έδωσε στη φιλία μας τόση αξία. Και τον εκλεκτό φίλο Ανδρέα Μακρύδη για τις πραγματικά πέραν των προσδοκιών μας συμπαθήσεις και παρουσιάσεις της ποίησής μας. Γράφτηκε ομολογουμένως στο περιθώριο της καθημερινότητάς μας, απαθανατίζοντας τις κινήσεις της ψυχής μας χωρίς συνεννόηση, χωρίς προηγούμενο. Και έτσι δώσαμε και τον τίτλο Μαρσινάλια. Χωρίς να γνωρίζουμε ότι ο τίτλος αυτός χρησιμοποιήθηκε πρώτα από τον Φερνάντο Πεσόα για δική του ποίηση. Οκλεινόμαστε στο Φερνάντο Πεσόα και δανειζόμαστε τον τίτλο κι εμείς. Ευχαριστούμε τον εκδότη μας, κύριο Μίμη Σοφοκλέους, που εξ αρχής βρήκε την ιδέα της ποιητικής συνύπαρξης ενδιαφέρουσα. Ευχαριστούμε την Ελένη Θεοδούλου, την ζωγράφο, που η έμπνευση της για το εξώφυλλο και τα κοσμήματα έδωσε μια άλλη διάσταση στην αισθητική των ποιημάτων. Ευχαριστούμε την αγαπητή φίλη Αθηνά Ντέμβριου, που μετέφρασε τους στίχους του Σέξπιαρ από το 30ο σονέτο του για τη φιλία που υπάρχουν στην
προμετωπίδα των ποιημάτων μας, τον φίλο ποιητή Ανδρέα Τιμοθέου για την υπέροχη επένδυση των στίχων με εικόνες, ένας θαυμάσιος συνδυασμός της ποίησης. Η ποίηση δεν ανήκει σε εμάς, έτσι, ανήκει στο θαύμα της ζωής, η ποίηση της εικόνας και η ποίηση του λόγου. Ευχαριστούμε τον φίλο ποιητή Ανδρέα Χατζηχαμπή που αποδέχτηκε να συντονίσει την όλη εκδήλωση. Να ευχαριστήσουμε την Βασίλκα Χατζήπαπα, ποιήτρια και μεταφράστρια, η οποία μετέφρασε στη βουλγαρική γλώσσα τη συλλογή και έχει ήδη κυκλοφορήσει και στη Βουλγαρία η συλλογή Μαξινάλια. Να ευχαριστήσουμε το πλουμιστό ψωμί, δηλαδή την Δωρίτα και την Κατερίνα Βοσκαρίδου, για τον ζεστό και οικείο αυτό χώρο της καρδιάς τους, που τον παραχωρούν και σε εμάς με πολύ αγάπη. Τι να πω, να πω ότι η φιλία συναντά την ποίηση για τον έρωτα, για την αγάπη, για τη δικαιοσύνη, για τη μνήμη, για το θαύμα της ζωής, για τη συνάντηση με τον εαυτό μας, για τη συνάντηση με τους άλλους, για τη συνάντηση με τη φύση, για τη συνάντηση με τη μεταφυσική. Και να πούμε ότι, Έλενα, η ποιητική τέχνη έγινε ένα ακόμα σκαλί για την αυτογνωσία μας, αλλά και για τη φιλία μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρότασή σου να γράψουμε ποίηματα και να εκδώσουμε μαζί ένα βιβλίο, χωρίς να προσυνεννοηθούμε, χωρίς να γνωρίζει μια τι θα γράψει η άλλη. Και ειδού το αποτέλεσμα που αποτελεί μια συνομιλία, έναν νοερό διάλογο μεταξύ μας για ό,τι μας συγκινεί, για ό,τι μας ευαισθητοποιεί, γενικά για τον άνθρωπο και για την ουσία της ζωής. Ευχαριστώ όλους σας, ευχαριστούμε όλους σας που είστε απόψε μαζί μας, ιδιαιτέρως αγαπημένους φίλους από την Λευκοσία και την Λάρνακα, αλλά και όλους εσάς, κυρίες και κύριοι, που μοιράζεστε μαζί μας την απόψινή βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και σε έναν μόνο μου. Ήταν τιμή μου που κάναμε αυτό το βιβλίο μαζί. Ευχαριστώ για τη συγκίνηση που πήρα απόψε από τους ομιλητές και τους δύο. Ευχαριστώ Ανδρέα, ευχαριστώ Ευτυχία και από τον Ανδρέα για τον άψογο συντονισμό και τα καλά του λόγια. Ευχαριστώ και τον Ανδρέα Τιμοθέου για το υπεροχοποιητό. Ευχαριστώ την αγκαλιά του μυστού ψωμιού που μας διέβαλε και όλους τους άλλους συντελεστές. Και πάνω απ' όλα βέβαια εσάς όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας, που μας δώσατε τη χαρά να μας ακούσετε και να σας πούμε ένα μέρος της ψυχής μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.